Και γεια σας παιδιά. Στο σημερινό βίντεο έχω μαζί μου τον Billy, γεια σας παιδιά. Τον Βασίλη, είναι αυτός εδώ πέρα Spider-Man. Και παίζουμε όπως είχατε δει στην ανακοίνωση Blockman Go Slenderman. Πάω το κλειδί. Και θα δούμε. Θα δούμε αν το περάσουμε. Ναι, Είναι δύσκολο. παίρνουμε εδώ αυτό το κλειδί. Το έχουμε Και παίξει πολλές φορές. Ναι, βάλτε like, εγγραφή και δεν καμπανάκι και πάνω. Ξέρω απ' έξω τι κάνουμε. Εδώ υπάρχει ένα κερί, πάμε πάλι εσύ. Θα πάρω εγώ. Εδώ στις τουαλέτες. Εδώ. Δεν θα πάλι όλα, απλά βάζετε κωδικό. Ναι, οπότε μπορεί να πατήσουμε ένα pause. Εδώ θα πάλι λίγη ολίτσα γιατί είναι. Ναι, είναι κωδική και σε αυτούς θα πατήσουμε Πάμε pause. τις διακλαμπότες και εκεί Να, κερί. Το παίρνουμε. Θα σας πω μετά που χρησιμεύει αυτό το κερί. Έχω να βρω τους κωδικούς. Ναι. Οπα, μην. Αυτές είναι Τι ακούσει και λέει πλάκα. το κινητό μου να κάνει. Εκεί πέρα έχει τον κωδικό που γράφεις. Εκεί πέρα είναι το α. Πες μου τι λέει. Τι λέει. Το α εκεί είναι σε εσένα. Α, ναι. Στον τοίχο. Παιδιά, 4 βάζω 4, 8. 8 βάλε. Βρήκα και το β. Που είναι 9 βγάζω 6. Που σημαίνει 3. Και ξέρεις κάτι. Είναι το αγαπημένο μου μάθημα. Εδώ μέσα μπαίνετε. Το μαθηματικό, οπότε θα είναι και εύκολο. Εδώ το C, A, B, C. Ο Χριστός και πάνε. Τέλος πάντων. 4, ναι. Τι λέω. Και το... Παιδιά, Τι. πάτησε πάλι 4 απλά. Δηλαδή το επόμενο γράμμα θα ήταν 4. Και τι έχει τα κάνεις. Μάνα μου. Μάνα. Μάνα μου γλυκιά, μάνα μου παιδιά. Όχι. Άλλο δεν υπάρχει ένα χαρτί, πάω το χαρτί. Πάω το χαρτάκι. Λέει κάτι λέγει. Να δούμε. Ωπα, τι είναι αυτό. Και εδώ Μπιλ, μην το... Τώρα είναι το κερί. Βλέπετε όλα αυτά τα κεριά. Βάζουμε αυτό το κερί. Μην το ανάψει το τελευταίο αυτό εδώ. Γιατί να δούμε αυτό το είχα πει. Ούψ. Πάνω μου. Κοίτα πώς έγινε. Παιδιά, θέλω εδώ που Τα χαρτιά αυτά γενικώς δεν μας κάνεις. Πάμε κοντά στο σπίτι. Να σε ακουμπήσω. Ναι, δεν έκανε τίποτα. Νομίζεις. Σε ακούμπησα. Πήγα το κλειδί. Δεν στα παιδιά. Ένα κλειδί από εδώ πίσω το Παιδιά, να αυτό το κουκλά, αυτό είναι κουκλά. Κανονικά δεν πρέπει να διακοπείς, θα βλέπει αυτό είναι ξάσει. Με ποια κύριε όμως, νομίζω σε κάνουν εδώ. Νομίζω εδώ σε τρώνε. Παιδιά, Όπα! δεν θα θέλετε να βγούμε έξω. Και ναι, βγαίνουμε. Δεν σε κάνει τίποτα. Ακούμπα το με το γίνεται. Να, το ακουμπάω, κοιμάται, δεν κάνει τίποτα. Μόνο με το ξυπνήσουμε. Παναγιά μου, τρέχα. Ποιο! Μάλλον. Ρε σκάσε. Οπό, περίμενε. Τι είναι Άρα. Πού είσαι ρε. Μπιλ. Εσύ πού είσαι. Είναι εδώ στην πόλη. Ανοίγουμε στο υπόγειο. Τι. Παιδιά πάμε υπόγειο. Είναι πάρτε να μπορεί να το κάνουμε σε δεύτερα πάρτε. Δεν ξέρω. Θα δείξει. Ανεβαίνω εδώ πάνω και τρέχω. Εμένα. Βασίλη. Κοίτα εδώ. Βασίλη. Βασίλη. Πάμε. Εκεί πέρα τι είναι. Δεν φοβάμαι. Πάμε. Τρέχω. Τι είναι αυτό. Πάμε πλησιάσε τον Μπιλ. Πάω εγώ. Ο Χριστός και Παναγιά Βασίλη. Έπρεπε να πας μπροστά μου. Χαίστηκα πάνω μου. Περίμενε. Παιδιά, το είναι. Χαμηλώνω μια. Πάω το Δημητρή. Πάνε.
Τον λίγο. Βασίλη. Πάμε, τρέχα. Ο Χρυσός και παιδιά μου. τρέχα, άλλα. Μου βλέπεις. Περίμενε με, μην προχωράς. Παιδιά το μέξ. Πάμε. Αυλή, όπα ρε. Παιδιά τώρα κάπου να πατήσουμε pause γιατί είναι και εδώ κωδικός. Μόλις μπούμε μέσα να δείτε. Και εδώ κωδικός δεν είναι. Ναι, και σιγά μην βλέπουμε τώρα που κάνουμε μαθηματικά. Είδατε πώς Όπα, κάνουμε το πρώτο κωδικό. άκουσα ένα γέλιο. Το άκουσατε εσείς παιδιά, δεν Τώρα ξέρω. πρέπει να ψάχνει 200 μπέτσα. Εδώ παιδιά πρέπει να βρούμε τώρα κωδικό, να ανοίξουμε αυτή την πόρτα. λέμε Και όταν σε το λίγο. βρούμε, τα λέμε σε λίγο. Πρέπει να ακούσετε. Το ακούτε. Καλά, Αλλά παιδιά δεν είναι τίποτα, απλά ακούγεται ένα τρόμαξ. Και τα λέμε σε λίγο, θα βρούμε το κωδικό. Παιδιά, ανοίξαμε. κάναμε τον κωδικό. Εδώ βλέπω. Το κάναμε τελικά. Το εξαφάνισα. Και τώρα που κάνουμε τον κωδικό, συνεχίζουμε. Τα πιο δύσκολα. Οπότε... Παιδιά, εδώ μέσα υπάρχει μια γριούλα. Σαν την γκράνη, ξέρω εγώ. Αλλά ακόμη δεν υπάρχει. Πρέπει εδώ μέσα να πατήσεις ένα μοχλό και τότε θα εμφανιστεί αυτή. Αλλά εγώ θα είμαι στο μοχλό. Και εγώ θα πάω κατευθείαν στο ασανσέρ. Σε ένα ασανσέρ που έχει και με αυτό το μοχλό θα ανοίξει το ασανσέρ. Έχει το μοχλό και μετά πατάμε pause γιατί ξέρεις είναι πολύ δύσκολο να το πεις. Μετά το μοχλό. Ξέρω που είναι εγώ απ' έξω. Να πάω. Όχι, πάμε πρώτα στο μοχλό. Το μοχλό ξέρουμε που είναι ο μοχλός. Μετά είναι δύσκολο να βρεις το ασανσέρ. Ο μοχλός εγώ ξέρω που είναι. Να πατήσω pause. Όχι, δεν θα πατήσουμε μετά. Δεν θα πατήσουμε. Εδώ είναι ο κωδικός. Να. Εσύ έξω που είναι το ασανσέρ. Αν πατήσω αυτό, ένα ασανσέρ ανοίγει και ο Βασίλης πρέπει να μπει μέσα. Πριν έρθει και με φάει η γιαγιά. Και το παιδιά, Τέλος τα λέμε πάντων. σε λιγάκι γιατί εγώ πρέπει να Ναι. το βρω και είναι πολύ δύσκολο να το βρεις. Και τα λέμε μέχρι βρει ο Βασίλης στο ασανσέρ. Βλέπω ότι βλέπετε με το τία και θα ακούσετε κάτι μόλις το πατήσει. Επιτέλους. Βήματα θα ακούγεται. Ναι, επιτέλους ο Βασίλης βρήκε τον ασανσέρ και πατάμε το μοχλό. Ναι. Μπες, μάλλον. Το βλέπετε ο Βασίλης είναι αυτός. Μπήκε στο F2. Ασανσέρ. Και τώρα εγώ θα είμαι μέσα, να. Πρώτος όροφος, μείον ένα. Παιδιά, είναι σαν κανονικό ασανσέρ. Πήγα μέσα. Παιδιά, είναι κανονικό. Παιδιά, όλα δεν έφτιαξαν το μάπα γιατί. Πολύ τέλειο. Ασανσέρ. Ναι, όμως δεν είναι πολύ ωραία τα γραφικά. Κοιτάξτε, δηλαδή κοίτα εδώ πέρα. Έλα, ακολούθαμε. Πάμε μπροστά. Πού είσαι? Εκεί. Είναι το λαχίδι ένα δύσκολο κομμάτι. Όχι. Το πιο δύσκολο. Ναι, θα κάνουμε λίγη ώρα να το κάνουμε. Αλλά εντάξει. Εντάξει, παιδιά, το βίντεο μια χαρά βγαίνει. Πω. Αν όποιος θέλει να κατεβάσει αυτό το παιχνίδι, να ξέρετε, λέγεται Blockman Go και έχει Bed War. Τα πάντα. Και άλλα βίντεο. Είναι το δεύτερο βίντεο που κάνει. Η Μύτη έφυγε στέχοντας εκεί. Στέχοντας για να ζωντανέψει αυτή. Το βλέπει. Είχαμε τη μία εδώ. Πες μου όταν φύγει. Να μην Πρέπει να πιάσει. προσπαθήσουμε μία έτσι και μετά χωρίς βίντεο. Πες μου. Τώρα. Μπες. Yes. Τι λες? Όπα. Τι λέω. Αλήθεια. Όταν έρθει σε σένα τώρα. Δεν τον πεις βγες. Yes. Το έκανε, παιδιά. Το έκανα. Πάω απλά να πεθάνω εγώ, Απλά πέθανε. Παιδιά, θα το κάνουμε. Το κάναμε χωρίς κανένα πάνω. Παναγιά μου. Δεν ξέρω ποιο εκεί. Δημήτρη, γεια. Έλα εδώ. Λοιπόν, παιδιά μου. Πέθανες και κάνεις respawn εδώ. Εκεί είναι, εκεί πίσω.
Μην τα κουμπίσεις. Να το κουμπίσουν μια φορά να δουν τα παιδιά. Όχι, λέω. Να μας δούνε. Ναι. Βλέπετε, εντάξει, δεν είναι πραγματικό. Πού είσαι? Πήγα κατασκευάσει το κύκλο. Μπεις. Κολλάω. Κόλλησε. Όπα. Εντάξει. Έλα. Κόλλησα 2 λεπτά, εντάξει. Ναι. Μην Δημήτρη, κάτω εσύ γιατί εσύ είσαι καλός στα χάμπερ. Τρέχα. Για πάτα μία μικρό παουζάκι. Γιατί? Για να περάσουμε αυτές τις κούκλες. Α, εντάξει. Και τα λέμε σε λίγο. Φοβάμαι. Παιδιά, περάσαμε τις κούκλες. Περίμενα, εγώ τις πέρασα. Έλα, Βασίλη, και βγήκαμε από εδώ. Εδώ πέρα. Πέθανε. Παιδιά, πατάω ένα μικρό πause μέχρι έρθει και ο Βασίλης. Τα λέμε. Και παιδιά, τώρα που το κάναμε. Παιδιά, μην μου πεις. Μπει πάλι αυτός ο Σλέντερμόνιος. Ο Σλέντερμαν. Παιδιά, τώρα δεν έμεινε τίποτα. Παίρνουμε ένα κλειδί και το να παίζουμε και απλά. Πάμε. Μπει ο Σλέντερμόνιος. Τον είδα. Τώρα ο Σλέντερμαν, παιδιά, είναι εδώ μέσα. Εγώ που κάνω το βίντεο να βρω. Θα πας εσύ. Την πόρτα. Πάνε. Φοβάμαι εγώ. Απ' τη γωνία, σε είχα πει, Εσύ πάμε. Ναι, εγώ σε προχωράω. Ακούγεται και αυτή η μουσική κρύπη. Αν χάσω να ξέρεις ότι θα το πάρει στο pause. Δεν νομίζω να φτάσει το βίντεο. Εντάξει. Γιατί το έχω πει τόσες φορές, παιδιά, πάνω από 15 λεπτά δεν μπορώ να βγει το βίντεο. Το κάνω. Τη γωνία μου. Πού είναι ρε? Πού είναι? Εδώ μέσα είναι. Τη γωνία δεν έχει καλύτερα. Θυμάστε την πρώτη φορά που το παίξαμε και χεστήκαμε όταν με έφαγε. Εγώ δεν είναι το λάδι και το Είναι μέσα στη μέση. Έχεις και εσύ ρε. Από εδώ βγαίνω απλά. Βγαίνω. Γύρω. Εδώ βάζω το κλειδί. Παιδιά, αυτό το βίντεο για σήμερα. Τώρα εμείς το πατάμε. Αν σας... Ναι. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να ρίξετε like, ένα καμπανάκι και σχόλια και τέτοια. Escape! Παιδιά, το βίντεο έλεγε ότι παιδιά θα ανέβει 4 και 10, αλλά θα ανέβει λίγο παραπάνω, παιδιά, να το ξέρετε. Ναι, μπορεί. Γιατί κάναμε το βίντεο και τότε τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια!